Φοβόμουν να περπατήσω μόνος. Με κάθε άγγιγμα τρόμαζα. Το βράδυ δεν κοιμόμουν καλά. Έβλεπα συνέχεια εφιάλτες. Δεν είχα όρεξη ούτε να φάω. Οι λέξεις τους με τσάκιζαν, μου τρυπούσαν την καρδιά. Δεν είχα άλλη αυτοπεποίθηση. Μόνο φόβος και άγχος γέμισαν την ψυχή μου. Αισθανόμουν ανεπιθύμητη και περιφρονημένη. Τι κακό έχω πάνω μου, τι τους έχω κάνει. Είναι άδικο να είμαι μόνη μου. Ήταν για μένα ένας εφιάλτης η οθόνη του κινητού. Κάθε φορά που το άνοιγα, τρόμαζα μήπως δω κάποια προσβολή ή κάποια απειλή. Είχα πανικοβληθεί. Ο ύπνος μου δεν ήταν καλός. Δεν άντεχα άλλο. Είμαι από τη Συρία και ήρθα εδώ με την οικογένειά μου γιατί εκεί ξέσπασε πόλεμος. Δεν περίμενα τόση εχθρικότητα και τόσο μίσος. Γιατί μου φέρονται έτσι? Παρατήρησα ότι το παιδί μου δεν ήταν καλά. Δεν έτρωγε, δεν κοιμόταν καλά. Πάντα ήταν ανήσυχο και μόνιμα αντιδρούσε σε ό,τι του έλεγα. Ο φόβος είχε ζωγραφιστεί στα μάτια του. Ποτέ όμως δεν μου έλεγε τι γινόταν. Πού να φανταστώ τι περνούσε. Πολλές φορές μάλωνα με τον πατέρα του. Καταλάβαινα ότι στεναχωριόταν και δεν ήθελε να μας μιλάει, όμως τι να έκανα? Τον έβλεπα συνεχώς να είναι επιθετικός, να είναι ανήσυχος και να κλείνεται μόνος στο δωμάτιό του.